Συγγνώμη που άργησα, αλλά είχα να γράψω μια τιμωρία στο σπίτι. Τώρα είμαστε όλοι εδώ. Θα μας πεις τώρα γιατί ζήτησε συνέλευση της συμμορίας των εκδικητών. Σας κάλεσα εδώ για να σας δείξω κάτι φοβερό. Ένα χαλί. Με αυτό όλοι θα φοβούνται και θα σέβονται τη συμμορία. Το ήξερα ότι ήταν χαλί. Όχι, Βλήτο. Αυτό που βλέπεις είναι μια σημαία και τα οικόσιμα της οικογένειάς μου. Και τι σχέση έχουμε εμείς? Προτείνω να γίνει η σημαία μας, η σημαία της συμμορίας των εκδικητών. Ναι, έτσι οι εχθροί μας δεν θα τολμήσουν να μας επιτεθούν. Να την υψώσουμε στο σπιτάκι για να τους εντυπωσιάσουμε. Καλά όλα αυτά, αλλά δεν έχουμε εχθρούς. Με αυτή τη σημαία το σπιτάκι θα μοιάζει με πραγματικό κάστρο.